Η απέραντη πεδιάδα του Νέστου σκεπάζει τον μαγικό αυτόν τόπο όπως ένα πελώριο πέπλο ομορφιάς, το οποίο είναι ελκυστικό στοιχείο της φύσης. Το πνεύμα του θαυματουργού Ιωάννη του προδρόμου αγιάζει σε όλα τα μήκη και πλάτη της παραδεισένιας αυτής τοποθεσίας, ενώ η έντονη πολιτισμική ταυτότητα των κατοίκων αυτής θέλει και την παρουσία του κόσμου προς το παραθαλάσσιο αυτό θέρετρο του νομού Καβάλας. Το γαλάζιο της θάλασσας αισθητοποιεί το συναίσθημα του έρωτα, ο γαλάζιος ουρανός ξεπροβάλλει στα μάτια και την καρδιά του επισκέπτη την αυγή κάθε ημέρας, ενώ το σκοτάδι πάνω από τα φώτα και την παραλία του χωριού μετατρέπει το πάλε ποτέ κουρού Χουμαγιούν σε ένα αθεράπευτα ρομαντικό μέρος, το οποίο από το 1926 και έκτοτε ονομάζεται Αγίασμα Καβάλας. Το planetface.gr δεν θα μπορούσε να μην αναφερθεί εκτενώς στον τόπο στον οποίο εισχώρησε το προσφυγικό στοιχείο κατά τη διάρκεια της τουρκοκρατίας. Γι' αυτόν τον λόγο παρέδωσε την σκητάλη προκαιρού στον πρόεδρο του μαγευτικού αυτού χωριού, κύριο Κώστα Ζαχαρή, ο οποίος μας μίλησε για όλα όσα χαρακτηρίζουν την ιδιαίτερη πατρίδα του. Εγώ κατάγομαι από το Αγίασμα Καβάλας και εργάζομαι στα ελληνικά λιπάσματα της περιοχής Νέα Καρβάλη. Στον τόπο μας, το 90% των μόνιμων κατοίκων μας δραστηριοποιούνται στον χώρο της γεωργίας, καλλιεργώντας ακτινίδια, βερίκοκα, σπαράγια και άλλα γεωργικά προϊόντα, είπε αρχικά ο κύριος Ζαχαρής στην ιστοσελίδα μας, για να προσθέσει στην συνέχεια. Το χωριό μας περιλαμβάνει αρκετά αξιοθέατα, τα οποία μπορεί να απολαύσει κάθε επισκέπτης, με αρκετά σημαντικό οικοδόμημα την εκκλησία του Αγίου Γεωργίου. Στην συγκεκριμένη ενορία ψάλλει ο πεθερός μου, Σταμάτης Πολύμος, ενώ το εν λόγω κτίσμα διακρίνεται για τη γραφικότητά του λόγω της εξαιρετικής κατασκευής του. Ομοίως, ιδιαίτερη εντύπωση στον κόσμο προκαλεί καθημερινά το εξοπλίσι του Αγίου Ιωάννη του Προδρόμου, το οποίο χτίστηκε πριν πολλά έτη από πέτρα και είναι εγκατεστημένο στο σημείο το οποίο αποτελεί κοινή διάβαση για τη μετακίνηση του κοινού από το Αγίασμα Καβάλας στην Κεραμωτή και τη Θάσο. Επίσης, οι πολίτες του χωριού μας τηρούν ευλαβικά τις παραδόσεις του τόπου τους, γεγονός το οποίο φανερώνεται από τη διοργάνωση των 2 εορταστικών εκδηλώσεων στην πλατεία του Αγιάσματος κάθε έτος. Συγκεκριμένα, στις 22 Σεπτεμβρίου και την ημέρα την οποία γιορτάζει ο Άγιος Γεώργιος, η πλατεία του Αγιάσματος Καβάλας συγκεντρώνει το ενδιαφέρον αρκετού κόσμου. Οι διοργανωτές των εκδηλώσεων φροντίζουν διαχρονικά για την ύπαρξη ορχήστρας και χοροδίας στον συγκεκριμένο χώρο, ενώ τα αρμόδια στελέχη των 2 πολιτιστικών συλλόγων επιμελούνται τις απαραίτητες διαδικασίες για το αντάμωμα του κόσμου. Η πολιτισμική ακμή του όπου μας αποτελεί βασικό μέλημά μας, γι' αυτό άλλωστε επιδιώκουμε την στήριξη των καταστημάτων της περιοχής και τη φροντίδα της πολιτιστικής κληρονομιάς μας, συνέχισε ο κύριος Κώστας Ζαχαρής για να προσθέσει. Στο χωριό μας λειτουργεί ένα φαρμακείο, ένα μίνι μάρκετ, ένα κρεοπωλείο, 2 παντοπωλεία, ένα βενζινάδικο, ένα κατάστημα ΟΠΑΠ, ένα κατάστημα με καφέ, αναψυκτικά και ποτά, ένα μπαρ, ένας φούρνος, ένα κατάστημα με λιχουδιές, μπουγάτσες, τυρόπιτες και τα σχετικά και ένα ιατρείο. Μάλιστα το ιατρείο του χωριού μας λειτουργεί κάθε Τρίτη και Παρασκευή από τις 8 το πρωί μέχρι τις 2.30 το μεσημέρι, αφού μόνο τότε μπορεί να εξετάσει τους ασθενείς η γιατρός κυρία Μίνα Χαραλαμπίδου, η οποία διαμένει στην περιοχή της Χρυσούπολης. Επίσης, το Αγίασμα Καβάλας περικλείεται από μερικές όμορφες ακτές, τα θαλάσσια των νεαρών των οποίων είναι πολύ καθαρά, γι' αυτό άλλωστε τα επισκέπτονται διαχρονικά οι τουρίστες, οι οποίοι μάλιστα αναλώνουν αρκετές ώρες για μπάνιο και για ξεκούραση στο αναψυκτήριο. Αυτό βέβαια το οποίο μας προβληματίζει είναι η μη αξιοποίηση του ποδοσφαιρικού γηπέδου της περιοχής μας. Στον συγκεκριμένο χώρο έδραβε επί σειρά πολλών ετών η ομάδα του Μακεδονικού Αγιάσματος, ωστόσο τα τελευταία χρόνια εκλείπει ο αθλητισμός από τον τόπο μας. Δεν σας κρύβω όμως πως εγώ σε συνεργασία με τον πρώην προπονητή του συγκεκριμένου συλλόγου κύριο Δημήτρη Σιώπη σκεπτόμαστε να κινήσουμε άμεσα τις διαδικασίες για την ανασύσταση του ποδοσφαιρικού σωματείου, το οποίο έχει χαρίσει πολλές συγκινήσεις και ευχάριστες στιγμές στο κοινό του χωριού μας.